Περπέρογλου. Η πάσα μέσα για τον Φώτση, από τον Διαμαντίδη. Παρέμβαση κανονική από τον Μοντ. Και έρχεται ο Μαυροβούνιος από τον τελευταίο καιρό Μπάτμαν. Πάσα μέσα σε ένα high-low. Η συνεργασία ανάμεσα στο τεσάρι και το πεντάρι του Παναθηναϊκού. Πάσα στον Νίκολας. Περπέρογλου θα ταΐσει τον Πέκοβιτς. Και ο Μαυροβούνιος θα ανοίξει τη διαφορά στους 4. Αντιμετωπίσει το Μαρούσι, που ούτως ή άλλως με τη νίκη του στον Άρη σήμερα ήταν και θα είναι σε κάθε περίπτωση τρίτο. Φώτσης, 8-2 Παναθηναϊκός, το Παναθηναϊκός θα σώσει την επίθεση. Σπανούλης για 3. Το follow από το Φώτσι. Για τον Παναθηναϊκό δεν υπάρχει τίποτα άλλο από το να υπερασπιστεί τα κεκτημένα του, και αυτός είναι ένα μεγάλο στόχος. Άλλωστε ο Μπράντοβιτς ξέρει να βάζει πάντοτε κινήτρα. Και του πόντους πίσω και τρέχει ένα σερί 5-0 για να ξαναπεράσει μπροστά. Τι να ξαναπεράσει, ξαναπέρασε, αυτό εννοώ. Τέπιτς με ταμπλό. Πάνω, τον οποίο όχι μόνο δεν έχει νικήσει ποτέ, δεν έχει τηθεί και ποτέ κάτω από 19 πόντους. Μέσα έξω. Γιασκεβίτσιος, Πανούλης για 3. Καλάθι 3 πόντων. Περπέρογλου Παναθηναϊκός που θα να κυκλοφορήσει την μπάλα. Να βρει τον ελεύθερο παίκτη. Πάσα στον Μπέκοβιτς από το καλάθι. Γκολ φάουλ για τον Παναθηναϊκό που μειώνει ακόμη ο δεύτερος σκόρερ του πρωταθλήματος. Ο Λάνσχαρης που έχει πάρει ένα σουτ σε αυτά τα 17 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Γι' αυτό είπαμε, ο Κολοσσός είναι πραγματικά ομάδα με την έννοια της λέξης. Εδώ Περπέρογλου θα δώσει ξανά το προβάδι στα 46. Παρά τις επιβαρύνσεις, παρά, είναι παρόν κάθε βράδυ. Πέκοβιτς εκεί είναι πολύ δυνατός. 10 καινούργιες κατοχές, 10 καινούργιες επιθέσεις. Εδώ παίζουν λίγο τα παλιά μήλα που παίζαμε στη γειτονιά. Το Διαμαντίδη μπάλα στον Πέκοβιτς, double team εκεί και από τον Ασημακόπουλο και από τον Λιβισκιάνο. Και ο Νίκολας βεβαίως που δεν συγχωρεί. Από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας θα τους μεταδώσει τον αγώνα ανάμεσα στον Ολυμπιακό και στον Άρη. Και μπροστά από τον Κρίς Μονρό του ΠΑΟΚ. Φώτσης για 3. Μάλιστα. 35-41. Στα στούντιο της τηλεόρασης του Sky. Ανθασμένη διάγνωση, μια κακή εγχείρηση. Όλα πάνε καλά όμως. Εδώ καρφώνει ο Διαμαντίδης για το 35-43. Πράγματα και πολύ ενδιαφέροντα σε όλα τα επίπεδα. Και σιγά σιγά το παιχνίδι θα ανοίξει που φαίνεται. Το βέβαιο είναι ότι συμπεριλαμβανομένου του Καλάντοτε έχουν άξονα τον Πέκοβιτς, το χρωματιστό. 35-45, μια διαφορά 10 πόντων για Σκεβίτσιους. Ελεύθερος σου 3 πόντων, 35-48. Ένα από τα κορυφαία σουτ στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Φώτσης. Καλάθι 3 πόντων από τον Αντώνη Φώτση. Να δούμε αν ο Κολοσσός θα μας εξεπλήξει για άλλη μια φορά. Εάν υπάρχει δηλαδή ακόμη βενζίνη στο τεπόζιτό του. Σπανούλης πήγε για τη θεαματική φάση και επιβεβαιώνεται γιατί παλιά καραβάνα πια μετά από 7 χρόνια. Πάσα έξω. Σπανούλης θέλει το screen ή το pick and roll, τελικά θα τελειώσει μόνο στην προσπάθεια και προλαβαίνει να βάλει καλά. Δηλαδή στον απειροελάχιστο χρόνο. Πραγματικά απίστευτο. Σπανούλης. Μπατίστ. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. 42-61. 61-42 προς το Παναθηναϊκό. Περπέρογλου στο low post. Θα γυρίσει, εξαιρετική κίνηση. Εδώ διάβασε τη φάση καλά. Παναθηναϊκός μεταφέρει γρήγορα την μπάλα στο transition. Pick and roll. Παλιά του τεχνικός και το Μανολόπουλο. Η μπάλα στον Τρου Νίκολας. Πρωταθλητή του κολεγιακού το 2002 με το Μέρτρις ο Κολοσσός, που δεν καταθέτει τα όπλα παρά τις δύο πολύ σοβαρές απουσίες του, τον Χαρίση και τον Βασίλεβιτς. Καλάθι αθλητισμός και η παγιωμένη κατάσταση τα τελευταία χρόνια με τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Τα περιθώρια προφανώς είναι στενά για τα outsider. Καλάθις. Περπέρογλου μετά την πάσα έξω. Καλάθι 3 πόντων. Ριμπάντα από το καλάθι. Και αυτό το ίδιο με πάσα τρίπλα πίσω από την πλάτη. Συνεργασία με τον Τέπιτς, ο Καλάθις πάει στο καλάθι. 56. Καλάθις στο screen ο Σερμαντίνη. Δεν υπήρξε εκεί προοπτική pick and roll. Δούλεψε καλά. Τσέσκα Μόσχας Μπαρτσελόνα είναι συνεχεία Παρτίζαν Ολυμπιακός και την Κυριακή πια ο μεγάλος τελικός, ο μικρός τελικός και ο μεγάλος τελικός και όλη αυτή η γιορτή.